Η Βάλια Κάλντα. Η Βάλια Κάλντα είναι μια μεγάλη κοιλάδα στον εθνικό δρυμό της Πίνδου. Γύρω-γύρω της είναι οι κορυφές Αυγό, Πυροστιά, Καγοπλεύρη, Φλέγκα, Τρία Σύνορα, Αυτιά, Μιλιά και Σαλατούρα. Έχει πολλά αιωνόβια δέντρα, όπως ρόμπολα και μαυρόπευκα, αλλά και μπόρικες οξιές. Στα κλαδιά τους θα βρείτε όμορφα πουλιά, γερακίνες, γεράκια και αετούς. Υπάρχουν όμως και άγρια ζώα που βρίσκουν καταφύγιο στο δάσος, αλλά και σπάνια θηλασπικά, όπως οι βύδρες, τα ζαρκάδια και αγριόγατα. Δύο μικρά ρέματα, το ποταμάκι ζεστό και το ρέμα της Σαλατούρας, ενώνονται και φτιάχνουν το αρκουδόρεμα που διασχίζει την κοιλάδα. Και αν κοιτάξετε ψηλά, κάτω από την κορφή της Φλέγκας, είναι δύο όμορφες λίμνες που όλο το χρόνο έχουν δροσερό νερό. Μα είναι τόσα πολλά αυτά για να τα δείτε. Και πού θα κοιμηθείτε? Στη Κόκκινη Βρύση και στη Λάριανη, δύο καταφύγια ζεστά φιλοξενούν τους περιπατητές.